έρχεται η δεύτερη σεζόν από τον Dan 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 τον Ιούλιο του 2025 και τα 3 πρώτα επεισόδια θα βγουν στους κινηματογράφους ένα μήνα νωρίτερα. Πάμε να δούμε ποια άλλα anime έρχονται τον Ιούλιο του 2025. Ένα από αυτά είναι το Kaiju Number 8 που έρχεται η δεύτερη σεζόν, Τάσο, η οποία θα είναι σίγουρα φωτιά. Φωτιά. Και ένα ακόμα anime το οποίο είναι καλό να αναφερθεί είναι το Sakamoto Days, το οποίο βγαίνει σεζόν 1 part 2 τον Ιούλιο του 2025. Το οποίο δεν θα κάτσω να το δω γιατί δεν μ' άρεσε. Hater. Και για αυτούς που τους αρέσουν τα romance anime, το καλοκαίρι θα περάσουν πολύ καλά. Γιατί έρχεται η δεύτερη σεζόν από το My Dress Up Darling, από το Bunny Girl Senpai, από το Call of the Night και η τέταρτη σεζόν από το Rent a Girlfriend. Στα αρχίδια μας. Πάμε και σε αυτά που μας ενδιαφέρουν τώρα. Έρχεται η σεζόν 4 για το Rising of the Shield Hero. Ένα anime το οποίο απογοήτευσε πολλούς από το animation, αλλά εμένα προσωπικά μου άρεσε. Έρχεται το Grand Blue, η καινούργια σεζόν, όπως επίσης και το Dr. Stone. Εγώ προσωπικά ανυπομονώ για το Grand Blue γιατί είναι ένα από τα αγαπημένα μου comedy anime. Και εγώ προσωπικά δεν με νοιάζει καθόλου. Και έρχεται επιτέλους η πολύ αναμενόμενη ταινία του Demon Slayer, η πρώτη ταινία του Demon Slayer τον Ιούλιο του 2025, που λογικά θα είναι στην Ιαπωνία, Τάσο, παγκόσμια και λογικά σε εμάς θα έρθει από τον Αύγουστο-Σεπτέμβριο. Πιο πιθανό Σεπτέμβριο. Ναι. Κάνε follow για περισσότερα anime news.